προσοχή. Ποιος βγάζει 100 το μήνα χωρίς ένα σοου? Έχω βλάκα. Ποιος έχει πιο πολλά Rolex απ' τον Πατσέα? Έχω βλάκα. Ποιος κάνει πουλα με τη Λαμποκίνα? Μες στη Μαρίνα, με την Κατερίνα ή με τη Μαρία ή με τη Χριστίνα? I'm just kidding, μωρό μου τσι. Τα λεφτά μου πριν αντάξει το πλήνο ήταν πιο μαύρα κι από τη νύχτα. Σήμερα έβγαλα 10 κάπα κι είμαι ακόμα σπίτι μου με την τσίπλα. Χίλια άλογα την τουρμπίνα. Για το baby χρήση πιπί. Εσείς διαφημίζετε free spins για 2 κάπα. Έχει πέσει πείνα. Το καφέ μου σκέτο και το μπάκο μου χοντρό. Είμαι με τον μπρο και τον μπρο και τον μπρο. Κάνει ιδανικό, δείχνει κάνει πανικό. Που στη βάρα προσοχή, μη μιλάς στον ενικό. Το τσιγάρο σκέτο και το μπάκο μου χοντρό. Πίνω με τον μπρο, αλλά και χωρίς τον μπρο. Το πιάτο γεμάτο απ' το πικρό, το γλυκό. Βρωμικό το χρήμα του βάζω αποσμητικό. Κουμπούρι στο τσαντάκι, όχι διακοσμητικό. Φινοπούκι με 200 μες στην Αττική οδό. Σε 5 θα δω που θες απλά στη